Γεια σας. Σήμερα θα σας κάνω μια εισαγωγή στο GameMaker Studio. Είναι ένα πρόγραμμα το οποίο μπορεί να χρησιμοποιηθεί για προγραμματισμό παιχνιδιών. Είναι ιδανικό για αρχάριους αλλά και για έμπειρους προγραμματιστές. Στο ανάλογο του skill set σου μπορείς να προγραμματίσεις πιο εύκολα ή αν θέλεις να κάνεις απευθείας προγραμματισμό πιο detailed, υπάρχει και αυτό το capability. Το GameMaker Studio είναι από το YoYo Games και πώς θα πάτε να το κατεβάσετε. Θα πάτε στην ιστοσελίδα www.yoyogames.com, όπως φαίνεται και εδώ πάνω, και θα πάτε στο GameMaker Studio και σε αυτήν τη σελίδα εδώ έχεις το option να το κάνεις download for free. Να επισημάνω εδώ ότι το free version είναι για Microsoft Windows Systems, όπως φαίνεται και εδώ πέρα. Αν θέλετε για Mac θα πρέπει να επικοινωνήσετε εδώ με το GameMaker Studio και να σας καθοδηγήσουν αναλόγως. Εσείς θα κάνετε download το GameMaker Studio, δεν θα το κάνετε buy, εκτός αν θέλετε να το αγοράσετε. Και αφού πατήσετε εδώ το download GameMaker Studio, θα σας αρχίσει να σας το κατεβάζει και να το κάνετε install αναλόγως. Επειδή εγώ ήδη έχω το κάνει install, δεν θα προχωρήσω σε αυτό το σημείο. Εσείς να προχωρήσετε να το κάνετε install και θα δούμε και το περιβάλλον του GameMaker Studio. Αφού έχετε κάνει install το GameMaker Studio, θα μπορέσετε να έρθετε εδώ στο Start, All Programs, GameMaker Studio 1.4 και να κάνετε κλικ σε αυτό εδώ το installation, το execution file, και αφού το πατήσετε θα σας ανοίξει αυτή η οθόνη, αυτό το interface του GameMaker Studio. Εδώ το πρώτο interface που βλέπουμε είναι το welcome screen, όπως βλέπετε εδώ στο tab. Εδώ υπάρχουν κάποια tips. Θεωρείτε μπορεί να κάνετε scroll τα διάφορα tips, did you knows, για events, για room editor, ό,τι διάφορα tips υπάρχουν μπορεί να τα δείτε εδώ. Έναν άλλο σημαντικό σημείο σε αυτήν την οθόνη, σε αυτό το interface, είναι εδώ κάτω. Βλέπετε ότι ό,τι projects έχω εγώ δημιουργήσει θα βρίσκονται εδώ μέσα αποθηκευμένα σε αυτό το κουτάκι εδώ. Θα φαίνονται και μπορεί να κάνετε κλικ εδώ να ανοίξετε τα projects σας. Επίσης εδώ αν θέλετε να κάνετε locate το file, μπορεί να κάνετε στο open tab να κοιτάξετε να βρείτε το file που το έχετε αποθηκευμένο και να το ανοίξετε να ξεκινήσει το environment. Αν θα δημιουργήσετε νέο project, θα πρέπει να αποφασίσετε που θα είναι το project directory. Συνήθως αυτό είναι το default project directory που δημιουργά όταν κάνεις install το GameMaker Studio. Μπορεί να κάνετε κάποιον άλλο directory αν προτιμάτε. Για μένα βλέπετε που αποθηκεύονται όλα τα GameMaker Studio projects σε αυτό εδώ το directory, και αφού είναι ένα καινούριο project θα το ονομάσετε για αυτό το project εδώ. Και να αναφέρω εδώ, όταν δημιουργείτε ένα παιχνίδι, ένα νέο project βασικά, ό,τι assets δημιουργήσετε μέσα σε αυτό το project, π.χ. έναν asset μπορεί να είναι ένα background ή ένας χαρακτήρας μέσα στο παιχνίδι, ό,τι assets δημιουργήσεις θα αποθηκεύονται μέσα σε αυτό το folder. Και ο λόγος είναι βασικά ότι αν πάμε στο import tab εδώ, θα μπορέσετε να το μεταφέρετε το folder όπως είναι το project με όλα τα assets μέσα σε έναν άλλο υπολογιστή, το οποίο έχει
Και αυτό είναι το Game Maker Studio. So είναι βασικά εύκολο να μεταφερθεί ένα project με όλα τα assets του για να τρέξει αμέσως μέσα σε ένα νέο υπολογιστή. Κάποια release notes για το version και τα λοιπά, κάποια fixes, demos και tutorials μπορείτε να τα διαβάσετε στην ιστοσελίδα που είχα αναφέρει προηγουμένως του YoYo Games, στο Game Maker Studio, υπάρχουν αρκετά εκεί. Κάποια news για το Game Maker Studio, βασικά είναι το blog που έχει το Game Maker Studio και όπως γράφουμε στο blog κάνουν updates και εδώ μέσα σε αυτήν την οθόνη. Και είναι και το license του Game Maker Studio σχετικά με πληροφορίες. Ας δημιουργήσουμε ένα νέο project για να μπούμε μέσα στο IDE environment. Θα πάμε εδώ στο tab New. Ας το ονομάσουμε το project Tutorial 1 on Game Maker Studio Interface. Θα το δημιουργήσει αυτό το project μέσα σε αυτό το folder. Το κάνουμε create. Και αφού το κάνουμε create, μπαίνουμε μέσα στο IDE environment του Game Maker Studio. Εδώ βλέπετε το όνομα εδώ πάνω. Το κάνουμε full screen. Το λοιπόν, εδώ βλέπετε κάποια resources. Όλα τα resources μας τα αποθηκεύουμε μέσα σε αυτά τα folder. Βάσει του τι είδος resource είναι. Να τα δούμε λίγο. Sprites εδώ είναι όπου είναι για εικόνες βασικά. Αποθηκεύετε τις εικόνες σας, τα resources που θα χρησιμοποιήσετε εδώ είναι graphics βασικά. Είναι ένα library για graphics. Το objects, για να τα ξεχωρίσουμε αυτά τα δύο, είναι οι χαρακτήρες βασικά, κάτι που θα δημιουργήσεις, το οποίο πρέπει να προγραμματίσουμε. Σχετίζονται με τα sprites. Συνήθως έναν object θα πάρει τη μορφή του sprite, του graphic image που θα του δώσεις. Είναι βασικά objects, είναι elements θα έλεγα μέσα σε ένα παιχνίδι, τα οποία κάνουν κάποια actions και αυτά τα actions θα τα προγραμματίσεις. Sounds είναι διάφοροι ήχοι που μπορεί να θέλεις να χρησιμοποιήσεις μέσα στο παιχνίδι. Τα ηχογραφάς ή κάνεις add κάποια sounds, existing sounds που μπορεί να έχεις. Background είναι πώς θα φαίνεται το παιχνίδι πίσω, το background του παιχνιδιού. Μπορεί να πάλι να κάνετε upload κάποια, να δημιουργήσεις ή να κάνεις upload κάποια existing backgrounds. Paths είναι κάποια προεπιλεγόμενα ή predetermined paths, το οποίο θα ακολουθήσει έναν object μέσα στο παιχνίδι. Δηλαδή προγραμματίζεις τι είδους path θα ακολουθήσει κάποιον object μέσα σε ένα παιχνίδι σε κάποια στιγμή. Scripts είναι όταν είσαστε λίγο πιο έμπειροι προγραμματιστές. Εδώ χρησιμοποιείτε Game Maker Studio Language και αποθηκεύετε τα scripts μέσα σε αυτό το folder. Είναι τα resources του. Fonts, timelines. Timelines είναι αν θέλουμε να εξαχθεί κάποιον events σε μια συγκεκριμένη στιγμή μέσα σε ένα παιχνίδι. Πάλι εδώ θα αποφασίσει σε ποια φάση μέσα στο παιχνίδι θα γίνει κάποιον event μέσα στο timeline. Εδώ θα αποθηκεύσεις τέτοιου είδους resource. Objects έχουμε αναφέρει. Και τα rooms είναι
οι χώροι όπου θα διεξάγεται το παιχνίδι. Σκεφτείτε το σαν διάφορα στάδια. Μπορεί να έχεις πρώτο στάδιο, δεύτερο στάδιο, τρίτο στάδιο ή levels. Και είναι οι χώροι όπου διεξάγεται το παιχνίδι και βρίσκονται μέσα τα διάφορα objects, backgrounds και sounds. Εκτός από αυτά τα folders όπου αποθηκεύουμε όλα τα διάφορα resources, μπορεί να χρησιμοποιήσουμε και τα menus εδώ πάνω, αλλά και τα διάφορα εικονίδια που κάνουν που χρησιμοποιούνται για παρόμοιους σκοπούς. Έχουμε το file, το να κάνεις ένα νέο project, να ανοίξεις project, existing project, import a project, τα συνηθισμένα features ενός file menu. Εδώ το create application, να αναφέρουμε ότι αν χρησιμοποιήσετε, κάνετε κλικ το create application, θα κάνει το παιχνίδι σας έναν executable file. Με άλλα λόγια θα μπορέσετε να το μεταφέρετε αυτό το file μόνο του σε έναν άλλο υπολογιστή, να το κάνετε install πάνω σε έναν άλλο computer και να παίξει το παιχνίδι κανονικά χωρίς να χρειάζεσαι να έχεις Game Maker Studio 4 installed στο δεύτερο υπολογιστή όπου έκανες install το executable file. Βασικά είναι ένα file, κάνεις το install και έχεις το παιχνίδι. Δεν είναι ανάγκη να έχεις το environment αυτό. Edit, τα normal edit features για κάποιο edit menu. Windows, resources. Όπως είναι τα resources εδώ, είναι παρόμοια και με αυτά εδώ. Αν θέλεις να δημιουργήσεις κάποιο sound, create a sound or add an existing sound, μπορεί να κάνεις και από το resource. Create a sound για παράδειγμα και θα βγει το ανάλογο box να σκέψεις να κάνετε configure a sound. Και όλα τα διάφορα resources γίνονται και από εδώ. Scripts, έχουμε μπει, σχετίζονται με αυτά εδώ, αν χρησιμοποιείτε Game Maker Studio Language. Κάποια άλλα help options κτλ. Και έχετε και τα εικονίδια που κάνουν χρησιμοποιούνται για παρόμοια features. Να αναφέρουμε εδώ ότι αυτό είναι το Run the Game, το οποίο όπως προγραμματίζετε θέλετε να δοκιμάσετε το παιχνίδι για παράδειγμα, πατάτε το εδώ και γίνεται compile το παιχνίδι και παίζει στο μέσα σε αυτό το environment. Το Run Game in Debug Mode μπορεί να παίξει το παιχνίδι και σε εκτός του Game Maker Studio environment. Εδώ είναι τα εικονίδια που σχετίζονται με αυτά. Create a sprite. Και όπως σας είχα πει, ύστερα κάνετε modify βασικά την εικόνα, θα την κάνετε load, θα την κάνετε πώς θα το ονομάσετε, θα τα δούμε λίγο αργότερα. Απλώς να τα αφαιρέσω εγώ από εδώ. Objects, ένα room, για να δείτε ένα παράδειγμα. Αν δημιουργήσει ένα δωμάτιο, είναι όπως σας είχα πει τα διάφορα levels. Μπορεί να είναι το stage 1 το room και αναλόγως κάνεις το ανάλογο size, βάζεις backgrounds αν θέλεις και συμπληρώνεις τα διάφορα settings βάσει του πώς θέλεις να φαίνεται αυτό το στάδιο. Τώρα θα δούμε ένα tutorial που υπάρχει, που προσφέρεται μέσα στο Game Maker Studio για να δημιουργήσετε το πρώτο σας παιχνίδι. Υπάρχουν αρκετά tutorials, θα δούμε ένα από αυτά. Πού βρίσκεται τα tutorials? Από το homepage, όπως είχαμε πει, να παραλάβω, www.yoyogames.com. Θα πάτε στο link Learn
Και εδώ σε αυτή τη σελίδα θα βρείτε αρκετά tutorials. Πάμε μέσα στο tutorials να δούμε ένα από αυτά. Αφού είσαστε μέσα στο knowledge base, υπάρχουν μια beginner, advanced, intermediate και διάφορα projects. Εμείς θα δούμε το παιχνίδι Maze Adventure Game Tutorial, είναι για beginners. Όταν κάνετε κλικ εδώ, θα σας πάρει και στην σελίδα με περισσότερες πληροφορίες. Τι δημιουργείται εδώ, κάνετε sprites, objects, rooms, character movement, να κινείται ο χαρακτήρας σου μέσα στο παιχνίδι και διάφορα άλλα. Υπάρχει και βίντεο το οποίο θα σας εξηγήσει step by step πώς προχωρείτε στο development. Και επίσης αν θέλετε τα resource files, όπως σας είχα αναφέρει, έχουμε διάφορα resources όπως objects, sprites που είναι εικόνες που θα χρησιμοποιηθούν μέσα στο παιχνίδι, levels που είναι τα στάδια κτλ. Μπορείτε να κατεβάσετε τα resources εδώ και να τα χρησιμοποιήσετε μέσα στο Game Maker Studio για το πρώτο σας project, και ακολούθως, όπως πάρετε λίγο περισσότερη εμπειρία, θα μπορείτε να δημιουργήσετε και από μόνοι σας όλα αυτά τα resources. Λοιπόν, θα δούμε ακολουθώντας αυτά τα βήματα μέσα σε αυτά τα videos, θα δημιουργήσετε ένα παιχνίδι, το Escape of Alcatraz, και αποφάσισα να σας το δείξω πώς θα φαίνεται το τελικό παιχνίδι. Αφού το ολοκληρώσετε, για να δείτε τι είδους programming θα κάνετε και για να σας ενθουσιάσω λίγο περισσότερο ότι θα φτάσετε σε αυτό το σημείο. Ένα λεπτό να κάνει και load. Λοιπόν, σας είχα δείξει το interface, το environment ήδη, και μπορείτε να δείτε εδώ τώρα έχουμε κάποια scene plus signs εδώ. Σημαίνει ότι κάποια resources έχουμε. Στο sprite που ήταν για images, βλέπετε υπάρχουν 7-8 διαφορετικές εικόνες, και αν πατήσετε σε ένα από αυτά υπάρχουν και τα ανάλογα properties, width, height, ό,τι έχετε κάνει configure βασικά. Sounds είναι η ήχη μέσα στο παιχνίδι, υπάρχει ένα sound. Background είναι το background του παιχνιδιού βασικά. Objects, όπως είχαμε πει προηγουμένως, χρειάζονται objects μέσα στο παιχνίδι. Εδώ έχεις το χαρακτήρα σου, άλλος χαρακτήρας είναι ο φύλακας, υπάρχουν οι τείχοι σαν object, υπάρχει μια πόρτα, τα οποία θα δούμε μέσα στο παιχνίδι, bullets, σφαίρες τις οποίες χρησιμοποιούν οι φύλακες, και εμάς οι σφαίρες μας είναι τα hamburgers, και υπάρχουν rooms, διάφοροι χώροι μέσα στο παιχνίδι, level. Λοιπόν, ας το τρέξουμε το παιχνίδι. Αν θυμάστε προηγουμένως, είχα επίσης αναφέρει ότι τα objects μας συνήθως παίρνουν τη μορφή των sprite μας, που είναι τα images. Δηλαδή, ο φύλακας έχει το image του φύλακα, το κλειδί που να χρησιμοποιήσουμε, το object κλειδί παίρνει το image του κλειδιού. Και αυτά τα resources υπάρχουν ήδη αν κατεβάσετε τα files μέσω του βίντεο που σας είχα πει προηγουμένως στην ιστοσελίδα, αλλά μπορεί να δημιουργήσετε και από μόνοι σας. Δηλαδή να κάνετε create ένα sprite ή add existing sprite. So ας κάνουμε run the game.
Να δείτε και εσείς λίγο το παιχνίδι. Να κάνει compile. Αυτό είναι το παιχνίδι Escape from Alcatraz. Έχω χαμηλώσει το sound για να μπορείτε να μου ακούσετε από το μικρόφωνο. Δεν ξέρω, πρέπει να ακούσετε λίγο τον ήχο στο background. Όπως βλέπετε κάτω αριστερά κοινώ το χαρακτήρα μου, πάνω κάτω δεξιά αριστερά. Υπάρχουν οι θύλακες οι οποίοι με τις σφαίρες τους προσπαθούν να με σκοτώσουν. Και τέλεια πάνω αριστερά στη γωνιά βλέπετε ότι υπάρχουν, έχω κάποιες ζωές. Σκοπός μου είναι να περάσω από αυτούς τους τοίχους, το maze, να προχωρήσω, να πάρω έναν κλειδί και να μπορώ να ξεκλειδώσω τις κλειδονιές και να μπω στην πόρτα πάνω δεξιά για να προχωρήσω στο επόμενο level. Έχω και εγώ δικές μου σφαίρες, τα hamburgers, βλέπετε εδώ, για να δουλέψει όπως είναι προγραμματισμένο και θα ακολουθήσετε και εσείς τα βήματα να το κάνετε. Πρέπει να έχεις πατημένο το direction αριστερά ή δεξιά, που πάνω κάτω που θέλεις να στοχεύσεις, και μαζί με το space bar στώντας κάτω το direction παίζεται αναλόγως. Λοιπόν, σκοπός μου είναι να περάσω, να ξεκλειδώσω τις κλειδονιές όπως σας είχα πει και να περάσω μέσα από την πόρτα στο επόμενο level. Ο σκοπός που σας έδειξα το παιχνίδι πρώτα ήταν για να σας ενθουσιάσω λίγο, για να συνεχίσετε να ολοκληρώσετε το παιχνίδι. Να κάνουμε κάποια βήματα μαζί πρώτα και ακολούθως μπορεί να ακολουθήσετε και τα videos που σας είχα πει στην ιστοσελίδα για να το ολοκληρώσετε αυτό το παιχνίδι. Τώρα θα αρχίσουμε να προγραμματίζουμε το παιχνίδι εξ αρχής. Αν θυμάστε, είχα δημιουργήσει ένα project εδώ πάνω, tutorial 1 on Game Maker Studio Interface. Και στόχος μας είναι να δημιουργήσουμε το παιχνίδι Escape from Alcatraz. Και πρώτα θα ξεκινήσουμε σε αυτό το σημείο, θα δημιουργήσουμε ένα χαρακτήρα και ο στόχος μας είναι να κινείται αυτός ο χαρακτήρας πάνω κάτω αριστερά δεξιά. Για να δημιουργήσουμε αυτό το χαρακτήρα θα πρέπει να κάνουμε ένα sprite, ένα image το οποίο θα έχει αυτός ο χαρακτήρας. Θα πρέπει να δημιουργήσουμε αυτό το χαρακτήρα μέσα στα objects. Θα πρέπει να έχουμε και ένα room όπου θα τοποθετηθεί αυτό το object. Ο πρώτο μας στόχος είναι να δημιουργήσουμε το sprite, create ή add existing sprite, και είχα κατεβάσει τα assets του παιχνιδιού αυτού, το οποίο υπήρχαν τα resources για sprites, sound, backgrounds κτλ. Και θα μπορείτε και εσείς να τα χρησιμοποιήσετε από το tutorial πάνω στην ιστοσελίδα. Εγώ θα κάνω add existing sprite. Θα πάει στο folder που έχω αποθηκευμένα τα assets του αυτού του παιχνιδιού και θα τοποθετήσω, θα κάνω select το sprite του Bilbo και αυτός είναι ο χαρακτήρας μου, έχει βάλει την εικόνα και είναι το όνομα του αυτό. Αν μπορεί να γράψετε εδώ το όνομα, θα ξαναγράψω. Για naming conventions, για να είναι πιο εύκολο για σας ύστερα. Εδώ βλέπετε ότι ξεκινάς amendment sprites SPR και το όνομα του sprite Bilbo. Αν είναι object θα γράψετε OBG Bilbo και έτσι προχωράτε. Βλέπετε εδώ και την εικόνα του sprite μου. Πατούμε OK. Και τώρα θα πρέπει να είπαμε προηγουμένως ότι υπάρχει μια σχέση μεταξύ του sprite
και του object. Το object παίρνει τη μορφή του sprite. Ερχόμαστε εδώ στο object και κάνουμε create έναν object. Θα το ονομάσουμε obj turbo και sprite. Εδώ πρέπει να του βάλουμε τη μορφή του ή βάλουμε ένα καινούριο sprite ή βλέπουμε αυτά που έχουμε ήδη δημιουργήσει μες στο project και μας το φέρνει εδώ sprite turbo και πατούμε OK και βλέπετε ότι το object μας τώρα, ο χαρακτήρας μας βασικά που θα είναι μες στο παιχνίδι, έχει τη μορφή του sprite μας. Και τι είναι τα objects που έχουμε πει, μπορούμε να τα προγραμματίσουμε τα objects μας, να κάνουν κάποια actions ή να γίνουν κάποια events μέσα στο παιχνίδι. Επίσης θα χρειαστούμε και ένα χώρο, ένα δωμάτιο, το room, όπου θα τοποθετήσουμε το object μας. Θα κάνουμε create ένα room, βλέπετε το pop-up για τα properties αυτού του room, κανονίζεται το width και το height, θα φύγουμε το default εδώ 1024x768, the height of the room in pixels για την οθόνη και στόχος μας ήδη έχουμε ένα object και θα προσθέσουμε το object. Εδώ είναι το object turbo, το προσθέτω και να κάνω πάνω του και να το τοποθετήσω μέσα στο χώρο, όπως βλέπετε εδώ, όπου να είναι μέσα στο παιχνίδι, και αυτό θα είναι το σημείο με το οποίο θα ξεκινήσει το παιχνίδι, που θα βρίσκεται ο χαρακτήρας. Προς το παρόν ο Bilbo, το object μας δεν μπορεί να κάνει τίποτε, διότι πρέπει να το προγραμματίσουμε πρώτα. Όπως βλέπετε εδώ, έχουμε δημιουργήσει το sprite μας, το object μας και το room μας. Με τα ονόματα του object Bilbo, room 1, SPR Bilbo. Αν πάτε πίσω στο folder όπου έχετε αποθηκεύσει το project, εδώ, βλέπετε ότι έχει δημιουργήσει τα folders για object και το object Bilbo, .object, room 1.room, εδώ, και sprbilbo.sprite, sprbilbo, εδώ, στο folder sprite. Και η εικόνα από εκεί το sprite είναι εδώ. Λοιπόν, τώρα θα δούμε πώς να κάνουμε το χαρακτήρα μας, το object μας να κινείται μέσα στο room, και θα κινείται δεξιά-αριστερά και εσείς να το κανονίσετε να κινείται και πάνω κάτω μόλις δείτε πως κάνετε δεξιά-αριστερά. Λοιπόν, το object Bilbo, εδώ θα προσθέσουμε έναν event, add events, keyboard left, να πηγαίνει αριστερά. Επίσης βλέπετε εδώ, τώρα θα πρέπει να βάλουμε την κίνηση για move tab, αλλά έχεις διάφορα tab που κάνουν διάφορα actions βάσει των event που θα διαλέξεις εδώ. Εδώ έχουμε το move, so το action που θέλουμε να κάνουμε είναι να κάνει move, start moving in a direction. Όταν πατάς αριστερά, πας στο keyboard. Directions left, και θα βάλουμε και μια μικρή ταχύτητα με την οποία θα κινείται ο χαρακτήρας, 5. Okay. Το ίδιο θα κάνουμε και για να προχωρά δεξιά. Add event on the keyboard, right. Θα βάλουμε, άμα πατάς το right κουμπί του keyboard, να κινείται, να κάνει move ο χαρακτήρας. Δεξιά, διαλέγουμε το τόξο δεξιά, πάλι speed 5. Okay. Ας δούμε τώρα εάν
κινείται ο χαρακτήρας μας αριστερά και δεξιά. Θα κάνουμε run project. Εδώ χώρο μας. Τώρα θα πατήσω δεξιά, κινείται δεξιά. Αριστερά, προχωρά αριστερά. Το πρόβλημα που έχουμε εμείς τώρα, ότι δεν σταματά ο χαρακτήρας μου όταν κάνω release. Δεν πατώ το δεξί κουμπί ή το αριστερό κουμπί. Προχωρά από μόνο του. Μόλις πατήσω αριστερά, πάει αριστερά και χάνεται. Ή δεξιά και φτιάχνει 8 στις οθόνες. Κάπως πρέπει να το προγραμματίζουμε να σταματά να κινείται το object μας όταν δεν πατούμε το δεξί κουμπί του keyboard ή το αριστερό κουμπί του keyboard. So, θα πάμε πίσω στο object μας. Και θα προσθέσουμε event. Και όπως βλέπετε υπάρχουν διάφορα events που μπορεί να χρησιμοποιηθούν. Έχουμε χρησιμοποιήσει το keyboard ως τώρα. Εδώ θα χρησιμοποιήσουμε το key release. So, προσθέτουμε το key release για αριστερά, left, και πάλι θα βάλουμε το move, action. Εδώ να προσθέσουμε ότι πάλι θα πατήσουμε να βγαίνει αριστερά direction, αλλά το speed τώρα θα είναι 0, δεν θα είναι 5. Και ο λόγος που πατούμε το αριστερά είναι για να φαίνεται, για να κάνει direct ο χαρακτήρας μας αριστερά, σε περίπτωση που μπορεί να παίζει τον αντίπαλο με σφαίρες, πάλι πρέπει να αντικατοπτρίζει, να κατευθύνεται προς τα αριστερά ή αναλόγως δεξιά. Αν είναι δεξιά και πατήσουμε release το κουμπί του keyboard, πάλι θα δείχνει δεξιά ο χαρακτήρας μας, αλλά δεν θα κινείται για να μπορείς να παίζεις τους εχθρούς που βρίσκονται δεξιά σου. Okay. Και θα κάνουμε add και ένα για το δεξιά, key release, right, προσθέσουμε το move action και πάμε δεξιά, αλλά σε speed 0. Okay. Okay. Ας το ελέγξουμε το παιχνίδι μας τώρα, αν ο χαρακτήρας σταματά, όταν δεν πατούμε το αριστερά ή το δεξιά direction στο keyboard. Το λοιπόν πατώ δεξιά, αφήνω το κουμπί, σταματά. Πατώ αριστερά, αφήνω το κουμπί, σταματά. Δεξιά, σταματά. Αριστερά, σταματά. Έτσι πρέπει να έχεις πατημένο το δεξί κουμπί για να κινείται δεξιά. Μόλις αφήσεις το κουμπί του keyboard, σταματά το object μας, και το ίδιο όταν πηγαίνει αριστερά, μόλις το αφήσεις το κουμπί, σταματά. Εσείς τώρα θα κάνετε το ίδιο για να προχωρά up και down ο χαρακτήρας σας. Με παρόμοιο τρόπο θα ακολουθήσετε τα ίδια βήματα. Τώρα θα προχωρήσουμε με το να δημιουργήσουμε το maze, βασικά, τύχη μέσα στο παιχνίδι, τα οποία θα πρέπει να περνά από μέσα ο χαρακτήρας μας, και θα δούμε και τα collisions. Τι είναι τα collisions? Πρώτα να δημιουργήσουμε θα κάνουμε ένα existing sprite, το wall. Πάμε να το έβρουμε. Sprites. Εδώ έχουμε το wall, SPR wall, naming conventions. Και όπως είχαμε πει και προηγουμένως, σχετίζεται το wall με το object. Θα δημιουργήσουμε και το ανάλογο object, add existing object. Object wall.
Και βλέπετε εδώ ότι ήδη έχει πάρει το sprite wall σαν εικόνα. Okay. Τώρα θα χρησιμοποιήσουμε τα walls μέσα στο παιχνίδι. Θα πάμε στο room που είναι ο χώρος που δουλεύουμε. Να αναφέρω εδώ ότι έχετε αυτό το square εδώ, το τετράγωνο εδώ κάτω, που σε βοηθά να δεις το χώρο του παιχνιδιού. Βλέπετε ως που πάει βάσει του width και height που έχουμε βάλει εδώ. Και θα αρχίζουμε να κάνουμε add το object wall μέσα στο room. So, ερχόμαστε objects, διαλέγουμε το object wall, πατούμε το, διαλέγουμε το και αρχίζουμε να δημιουργούμε τους τοίχους του παιχνιδιού. Αν θέλετε αντί να κάνετε κλικ έναν με το mouse που θέλετε να βάλετε τοίχους, υπάρχουν διάφορα shortcuts τα οποία φαίνονται και εδώ. Κάθετα εδώ διάφορα shortcuts και ένα από αυτά τα shortcuts είναι το control συν το shift και να πατάτε το mouse και το direction. Για παράδειγμα control plus shift και μισό λεπτάκι. Και βλέπετε, παίρνετε εδώ με το mouse εκεί που θέλεις να δημιουργηθεί το τείχος. Αν θέλετε να κάνετε delete, απλώς κάνετε δεξί κλικ, delete. Θα κάνουμε delete μερικά. Θα αφήσουμε και ένα χώρο εδώ να μπορεί να περάσει ο χαρακτήρας μας, αλλά θα δημιουργήσουμε καλύτερα τους τοίχους πιο αργότερα. Τώρα λοιπόν έτσι δημιουργούμε τους τοίχους. Είναι μια καλή στιγμή εδώ να δοκιμάσουμε τι έχουμε κάνει ως τώρα. So, πάμε να κάνουμε run το παιχνίδι. Να αναφέρω εδώ ότι εγώ ήδη έχω κάνει τον ανάλογο προγραμματισμό για να πιένει και πάνω και κάτω ο χαρακτήρας μας. Σας έδειξα μόνο αριστερά-δεξιά, πιστεύω μπορείτε να το κάνετε και εσείς πάνω κάτω. Εδώ έχουμε κάποιο πρόβλημα, οπότε φαίνεται περνά μέσα από τους τοίχους ο χαρακτήρας μας. Θα το διορθώσουμε αυτό, αλλά βλέπετε και εσείς ότι γυρίζω μέσα στο χώρο του παιχνιδιού, αλλά δεν σταματώ. Δεν με μπλοκάρουν οι τοίχοι, ούτε το παιχνίδι. Ας δούμε πώς διορθώνεται αυτό. Πριν προχωρήσουμε να το διορθώσουμε αυτό, θα σας δείξω επίσης ένα shortcut για τα objects που έκανα το direction πάνω και κάτω και το release. Βλέπετε εδώ ότι ήδη έχω left, up, right and down. Εμείς μαζί στο βίντεο μόνο left και right. Right click το left, έκανα duplicate events, αλλά αυτή τη στιγμή διαλέγω up, όχι αριστερά. Θα μου βάλει εδώ το action όπως είναι. Εγώ απλώς θα διορθώσω την κατεύθυνση και θα προχωρήσω. Αλλά εγώ επειδή έχω το κάνει θα κάνω cancel. Και μπορεί να κάνετε και duplicate τα release button. Λοιπόν, να διορθώσουμε το πρόβλημα με το οποίο ο χαρακτήρας δεν σταματούσε στους τοίχους. Θα πάμε στο χαρακτήρα μας. Πάλι αυτή τη στιγμή θα κάνουμε έναν event που ονομάζεται collision. Δηλαδή όταν ο Bilbo, ο χαρακτήρας μας,
κάνει collision με τον τοίχο, θα έχουμε κάποιον action. So, το collision θα είναι με το wall και θα χρησιμοποιήσουμε έναν άλλον action δάμε. Πριν χρησιμοποιήσαμε το move fixed, εδώ θα χρησιμοποιήσουμε αυτό το move και direction and speed motion. Εδώ που αρχίζουμε και δημιουργούμε variables. Θα το ονομάσουμε direction. Το variable direction και speed θα έχει 0. Απλώς να σταματά και να πάλι η κατεύθυνση του να είναι προς το arrow που πήγαινε βασικά, προς την κατεύθυνση που πήγαινε, απλώς σταματά όταν βρέθεται ο χαρακτήρας μας με τον τοίχο. Έναν άλλο πράγμα που πρέπει να θυμηθούμε θα πρέπει να πάμε στο object wall και είναι ήδη solid, δηλαδή άμα χτυπήσει δαμέ δεν θα περνά από μέσα. Να είστε σίγουροι ότι αυτό το κομμάτι εδώ είναι selected, solid. Ας δοκιμάσουμε τώρα το παιχνίδι. Βλέπετε, πάω αριστερά και δεν μου επιτρέπει να περάσω τον τοίχο επειδή είχαμε collision. Και εδώ δεν μπορώ πιο να περνώ μέσα. So, αναλόγως εδώ θα σάσετε το maze σας, θα βάλετε και άλλους τοίχους. Πάμε πίσω ξανά. Πρέπει να έχουμε ένα στόχο, ένα σκοπό του παιχνιδιού. Εδώ μπορούμε να κάνουμε μια πόρτα, όπως είδατε πριν στο παιχνίδι ολοκληρωμένο. Έπρεπε να φτάσεις σε μια πόρτα, να περάσεις. Κάνουμε create a sprite, θα το ονομάσουμε SPR door. Συγγνώμη για αυτό το μήνυμα συνέχεια. SPR door. Ok. Συγγνώμη, θα του βάλουμε και μία εικόνα. Κατέβασα εικόνας μιας πόρτας. Open. Ok. Και θα το κάνουμε και το object. Create an object. OBG door. Sprite. Θα είναι αυτή της πόρτας. Ok. Και θα πάμε στο room μας για να το προσθέσουμε, να προσθέσουμε την πόρτα. Object, εδώ, το πάρω, click, object εδώ, θέλω να το βάλω κάπου πάνω εδώ δεξιά και βάλω την πόρτα εκεί που είναι ο στόχος μας, που θα δημιουργήσουμε τους τοίχους, να περάσει από όλους τους τοίχους και τα εμπόδια ο παίκτης μας για να φτάσει σε αυτή την πόρτα. Λοιπόν, ας το τρέξουμε το παιχνίδι άλλη μια φορά να βλέπουμε να μας έχει βάλει και την πόρτα. Εδώ πάνω δεξιά φαίνεται η πόρτα. Δεν θα γίνει τίποτα ακόμα, πρέπει να προγραμματίσουμε τι γίνεται άμα μπει στην πόρτα, αλλά είναι απλώς για να δείτε ότι έχουμε ήδη στήσει την πόρτα. Λοιπόν, αυτό ήταν το tutorial από μένα. Εσείς θα μπορέσετε να συνεχίσετε με αυτό το tutorial, να προσθέσετε και άλλους χαρακτήρες, οι εχθροί σας, να προσθέσετε σφαίρες, να ολοκληρώσετε το σχέδιο του maze, να προσθέσετε κλειδονιές, κλειδιά και actions και events αυτά.
Αυτό ήταν μια αρχή να σας οθήσει, εύχομαι, να προχωρήσετε να κάνετε develop αυτό το παιχνίδι και ακόμα περισσότερα παιχνίδια. Ευχαριστώ.